Καλημέρα στους φίλοι μου, σας εύχομαι καλό Σαββατοκύριακο με υγεία. Καλές γιορτές, καλά Χριστούγεννα σε όλους τους φίλους μου και την ώρες χρόνος να μας μπει με αγάπη, ειρήνη, αισιοδοξία και πάνω απ' όλα υγεία. Πάμε να ακούσουμε ένα τάσο, τα φέρνω στον Χρόνιο του Μαυλίδη. Χρόνιο για σένα. Όποιος δεν είναι γραμμένος στο κανάλι μας, κάνει μια γραφή, θα μας βοηθήσετε πάρα πολύ. Πατήστε και δίπλα το κουδουνάκι για να μην χάσετε το επόμενο βίντεο. Καλή σας ακρόαση. Γιατί θέλω να παντρεύω την Ελένη, την Ελένη Μαράεβο.